Πετράδη, αντιπρόεδρο του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδας και πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων Λαγανά στη Ζάκυνθο, πολύ δραστήρια επιχειρηματίας και πολύ δραστήριος παράγοντας στον τουρισμό πολλά χρόνια τώρα. Κυρία Πετράδη, θα θέλαμε να μας πείτε το 2024 πώς ήταν για τη Ζάκυνθο, πώς ήταν για την Ελλάδα γενικότερα και τι βλέπετε για το 2025. Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Τώρα, το 2024 για τη Ζάκυνθο συγκεκριμένα ήταν μια χρονιά η οποία δεν ξεκίνησε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή και ο Μάιος και ο Ιούνιος ήταν πάρα πολύ δύσκολοι. Βέβαια θα σας πω ότι είχαμε το καλύτερο Σεπτέμβριο και Οκτώβριο, θα σας έλεγα, των τελευταίων ετών, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μας δείχνει ότι ναι, τελικά μπορούμε να έχουμε και επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου, και με συντονισμένες προσπάθειες θεωρούσα ότι από τα τέλη Οκτωβρίου θα μπορούσαμε να περάσουμε και στις αρχές Νοεμβρίου. Άλλωστε η Ελλάδα πλέον και ο καιρός και η κλιματική αλλαγή έχουν καταστήσει τον Νοέμβριο ένα μήνα φθινοπορεινό, μην σας πω καλοκαιρινό, ένα μήνα που πραγματικά κανείς μπορεί να κάνει μπάνιο στη θάλασσα, αλλά και να απολαύσει πραγματικά έτσι το καλοκαίρι ακόμα και σε προορισμούς νησιωτικούς. Μια και πιάσαμε την κλιματική αλλαγή, η Ζάκυνθος τι προβλήματα αντιμετωπίζει σήμερα με την κλιματική αλλαγή και τι προσπάθειες γίνονται από πλευράς επιχειρηματιών Δήμου Πολιτείας για να αντιμετωπίσουμε κάπως προετοιμασμένοι την κλιματική αλλαγή, τα προβλήματα ενέργειας, νερού, υποδομών γενικότερα. Όπως όλοι οι προορισμοί, είναι ξέρετε τα ίδια προβλήματα. Είναι τα προβλήματα της έλλειψης νερού, είναι τα προβλήματα επίσης που βλέπουμε ότι ο Αύγουστος είναι ένας μήνας, αρχίζει ο Αύγουστος και είναι ένας μήνας τόσο ζεστός που πάρα πολλοί τουρίστες προτιμούν να ταξιδεύουν εκτός του Αυγούστου. Βέβαια αυτό είναι κάτι θετικό, αν θέλετε, για τον τουρισμό γενικότερα, γιατί αποσυμφορείται, αν θέλετε, ο μήνας Αύγουστος, αλλά αυτό αν το εκμεταλλευτούν σωστά θα μπορούσε να αποβεί και θετικό. Κλείνουμε την παρένθεση γι' αυτό και προχωράμε λέγοντας ότι, κοιτάξτε, πρέπει να γίνουν συντονισμένες ενέργειες. Όπως ξέρετε και έχετε ακούσει, ως Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο συζητάμε πάρα πολύ και σε συνεργασία με το Τεχνικό Επιμελητήριο αλλά και το Υπουργείο θα θέσουμε τα νέα δεδομένα της κατηγοριοποίησης βάσει της βιωσιμότητας των ξενοδοχείων, κάτι το οποίο θα το αναπτύξουμε και θα σας το πούμε πολύ πιο συγκεκριμένα. Οπότε νομίζω ότι, ξέρετε, είναι η πιο σημαντική πρόκληση πλέον της τελευταίας εποχής. Το πώς αντιμετωπίζουμε την κλιματική αλλαγή και ό,τι έχει αυτή να επιφέρει. Είμαστε ίσως οι μόνοι που προλαβαίνουμε να κάνουμε και είμαστε νομίζω στο σημείο 0, το βλέπουμε. Γι' αυτό και μιλάω ότι πρέπει να γίνουν ενέργειες fast track και πρέπει να γίνουν ενέργειες οι οποίες, αν θέλετε, θα συμπεριλάβουν και τον δημόσιο τομέα αλλά και τον ιδιωτικό τομέα στο κομμάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει με ενέργειες, όπως είπαμε, διαχωρισμούς απορριμμάτων, με ενέργειες γενικότερα στο να γίνουν και αξιοποιήσεις αλλά και να γίνουν, αν θέλετε, οι μονάδες και οι καινούργιες αλλά και οι υπάρχουσες βιώσιμες μονάδες. Και πώς βλέπετε τη Ζάκυνθο και τα Ιόνια νησιά σε σχέση με τη βιωσιμότητα στα επόμενα 5 χρόνια? Ποιο είναι το πλάνο σας? Τι οραματίζεστε? Δυστυχώς το τι οραματίζομαι εγώ νομίζω ότι δεν ξέρω αν έχει συνάφεια με το τι τελικά μπορεί να γίνει και με το πλάνο που μπορεί να γίνει. Σαφώς είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει συντονισμένα. Εγώ σίγουρα μπορώ να μιλήσω για το δικό μας όμιλο επιχειρήσεων και να σας πω ότι προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε και όποια ενεργειακά προγράμματα, γιατί πρέπει να πω ότι υπάρχουν ενεργειακά προγράμματα επιδοτούμενα τα οποία μπορούν να εκμεταλλευτούν επιχειρηματίες, άρα μπορούν να δημιουργήσουν ή να, αν θέλετε, να ανακαινήσουν τις μονάδες τους προς βιώσιμη κατηγορία, και αυτό προσφέρεται. Αυτό είναι το πλάνο για την δική μας εταιρεία. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι πρέπει αυτό να γίνει κάτι το οποίο θα το εκμεταλλευτούν όλοι οι επιχειρηματίες. Μέσα από το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο εμείς όλα αυτά τα προωθούμε στα μέλη μας και στόχος μας είναι, όπως έχει πει και ο Πρόεδρος, ο κ. Βασιλικός, να είμαστε η πρώτη χώρα
στο κομμάτι της βιωσιμότητας. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένας πολύ σημαντικός στόχος για την Ελλάδα γενικότερα. Και είναι κάτι που θα το εκτιμήσουν και οι Έλληνες, αλλά και γενικά οι διεθνείς ταξιδιώτες που έρχονται στην Ελλάδα. Ξέρετε κάτι, η τάση πραγματικά είναι προς αυτό. Είναι κάτι το οποίο ζητούν οι πελάτες, το βλέπουμε καθημερινά. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό σε συνεργασία, μάλλον σε συντονισμό και με την ασφάλεια την οποία πλέον προσφέρουμε σαν χώρα, θα είναι δύο πάρα πολύ σημαντικοί παράγοντες για να μας ανεβάσουν πάρα πολύ ψηλά στο επίπεδο του τουρισμού. Πώς το βλέπετε, θα έχουμε από ό,τι ακούμε πολύ καλά μηνύματα μέχρι τώρα και στις προκρατήσεις κλπ. Και σε σχέση με το θέμα του προσωπικού, θέλω να το βάλουμε κοντά και την έλλειψη που έχει παρουσιαστεί. Πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό και ποια είναι η πρότασή σας, κυρίως προς την πολιτεία, που μπορεί να υποστηρίξει και να βοηθήσει σε ένα σωστό αποτέλεσμα για τον τουρισμό? Κοιτάξτε, τα στοιχεία τα οποία, μάλλον τα δεδομένα που έχουμε και από την έκθεση την ΙΤΕΜΠΕ, στην οποία βρισκόμαστε τώρα, είναι θετικά. Όλοι οι μεγάλοι tour operator μιλούν για αυξήσεις ανάλογα τον προορισμό. Στη Ζάκυνθο έχουμε τη χαρά να βλέπουμε ότι έχουμε διψήφιες αυξήσεις. Βέβαια, όπως σας είπα, αυτό έρχεται να αντισταθμίσει μια κακή περσινή τουριστική περίοδο. Άρα νομίζω ότι για τη Ζάκυνθο ισορροπεί τα πράγματα. Ωραία, από εκεί και πέρα, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, το θέμα δεν είναι τα νούμερα. Το θέμα είναι, αν θέλετε, η στρατηγική που έχουμε πάνω σε αυτά. Η μακροπρόθεσμη στρατηγική, ποιοι είναι οι στόχοι και πώς θα εξελιχθεί το τουριστικό προϊόν που λέγεται είτε Ελλάδα γενικότερα, είτε Ζάκυνθος ειδικότερα, σε σχέση με τον τουρισμό. Και μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα είναι ένα brand που έχει ένα συγκεκριμένο value και το brand value πάντα θέλει πολλά χρόνια και μακροπρόθεσμους στόχους. Ακριβώς, και να σας πω κάτι πάρα πολύ θετικό, νομίζω ότι πετύχαμε μέσα από μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο, την περίοδο του κορονοϊού, το brand Ελλάδα να βγει θετικά προς τα έξω. Ας μην ξεχνάμε ότι ήμασταν ο μόνος τουριστικός προορισμός που λειτουργήσε στην πραγματικότητα στην Ευρώπη. Και ξέρετε, όχι απλά λειτουργήσε με ασφάλεια. Και αυτό έγινε με συνέργεια όλων. Δηλαδή είδαμε ότι αυτό έγινε με τη συνέργεια της κυβέρνησης, των δήμων, των φορέων, των επιχειρηματιών, των εργαζόμενων. Γιατί ξέρετε, αυτό ήταν κάτι το οποίο μόνο συντονισμένα μπορούσαμε να πετύχουμε και το πετύχαμε πάρα πολύ καλά. Όσον αφορά το προσωπικό, να μας πείτε μερικά πράγματα, γιατί ειδικά δεν ξέρω, εσείς νομίζω έχετε τη δυνατότητα να καλύπτετε τις δικές σας ανάγκες από τις όλες. Ξέρετε κάτι, όλοι είναι ένα πρόβλημα το οποίο εξελίσσεται πλέον σε μόνιμο και χρόνιο πρόβλημα την τελευταία πενταετία, αλλά χρόνο με το χρόνο γίνεται πιο έντονο. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να δούμε πώς μπορούμε να καλύψουμε αυτές τις θέσεις εργασίας που λείπουν, οι οποίες λείπουν από όλους μας. Δεν σας κρύβω ότι περισσότερες επιχειρήσεις παίρνουμε προσωπικό από τρίτες χώρες, έτσι. Και προσπαθούμε να δούμε πώς αυτό θα εξελιχθεί. Βλέπουμε ότι σίγουρα οι διαδικασίες φέτος σε σχέση με πέρυσι είναι πολύ πιο εύκολες. Υπάρχουν και πολύ περισσότερες εταιρείες που ασχολούνται με αυτό, άρα αυτό κάνει τα πράγματα πιο θετικά. Και επειδή ξέρετε, πέρυσι και πρόπερσι λειτουργήσε κάπως διστακτικά, τώρα έχει ανοίξει ο δρόμος και λειτουργεί πολύ καλά. Πολύ σημαντικό. Η δική σας άποψη, επειδή πολλοί ξενοδόχοι, περισσότεροι μπορώ να πω που έχουμε μιλήσει μέχρι τώρα, είναι υπέρ της θέσης ότι πρέπει να προσελκύσουμε Έλληνες. Και πρέπει να βελτιώσουμε τα δεδομένα για τους Έλληνες για να καταφέρουμε να τους κρατήσουμε σε αυτή την αγορά σε όφελος του τουριστικού προϊόντος. Θεωρώντας ότι το DNA το ελληνικό έχει μέσα τη φιλοξενία, που δεν είναι τόσο εύκολο να την περάσει σε κάποιον τρίτο. Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο το DNA της φιλοξενίας, είναι και το γεγονός ότι φυσικά και προτιμούνται οι Έλληνες εργαζόμενοι και για λόγους συντονισμού και συνεννόησης. Ξέρετε, ένας ξένος εργαζόμενος, ο οποίος ενδεχομένως δεν μιλάει και καλά αγγλικά, με εργαζόμενους Έλληνες οι οποίοι μπορεί να μην μιλούν καλά αγγλικά, κάνει πάρα πολύ δύσκολη τη λειτουργία του ξενοδοχείου. Εμείς τουλάχιστον σε επίπεδο μισθών, όπως είδατε, υπογράφηκε και η καινούργια κλαδική, η οποία είναι επίσης δίνει τις αυξήσεις. Νομίζω ικανοποιούνται τα αιτήματα έτσι και αλλιώς του κλάδου. Άρα σε αυτό το κομμάτι τουλάχιστον, ως κλάδος αν θέλετε, νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ειδικά το ξενοδοχείο σας ξέρουμε ότι προσφέρει εξαιρετικές υπηρεσίες. Και έχω υπάρξει και επισκέπτες πολλές φορές, οπότε εντάξει, θα το τα καλύτερα. Να είστε καλά, ξέρετε, προσπαθούμε, όλα γίνονται σε συνεργασία.
όλα γίνονται σε συνεργασία με τους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι μας, ξέρετε, είναι οι συνεργάτες μας, γιατί στον τουρισμό, επειδή μιλήσατε για φιλοξενία, για να βγει το χαμόγελο βγαίνει μόνο τυχαία, δεν βγαίνει ψεύτικα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο η Ελλάδα το δίνει πάρα πολύ και το βλέπει ο τουρίστας. Και οι Έλληνες εργαζόμενοι, θέλω να πιστεύω, και έχοντας γυρίσει όλη την Ελλάδα πολλές φορές για τη δουλειά, είναι από τους καλύτερους εργαζόμενους σε ξενοδοχεία που έχω συναντήσει. Βεβαίως, και ξέρετε κάτι, όλοι μαζί γινόμαστε πρεσβευτές και της χώρας μας προς τα έξω. Υπάρχει κάποια πρόταση προς την πολιτεία που θέλετε να κάνετε αξιοποιώντας το GR Traveler για να την περάσουμε αυτή την πρόταση? Κοιτάξτε, θα έλεγα, δεν μιλάμε για επίπεδο εργασιακό, μιλάμε γενικότερα. Κοιτάξτε, νομίζω ότι αυτό το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να γίνει είναι να ισορροπήσουμε τις υποδομές των προορισμών σε σχέση με τον τουρισμό, αλλά και σε σχέση με τους ίδιους τους προορισμούς. Ξέρετε, έχουμε πει πολλές φορές ότι πρώτα οι υποδομές πρέπει να είναι εκεί για τους ανθρώπους κάθε προορισμού και μετά και για τους τουρίστες. Βλέπουμε λοιπόν ότι ακόμα και το χειμώνα πάρα πολλοί προορισμοί δεν λειτουργούν. Νομίζω λοιπόν ότι θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό να καταφέρουμε να κάνουμε ένα fast track, τουλάχιστον σε βασικούς, αν θέλετε, σε βασικές υποδομές, οι οποίες έχουν να κάνουν με την ίδρυυση, οι οποίες έχουν να κάνουν με την αποχέτευση, οι οποίες έχουν να κάνουν με τους χιτά και τους χιτή σε σχέση με τα σκουπίδια, με τους δρόμους. Γιατί νομίζω ότι η εικόνα αυτή δεν επιτρέπεται να υπολείπεται και πρέπει να κινηθεί πάρα πολύ γρήγορα. Άρα εκεί λοιπόν θα πρέπει η πολιτεία να βοηθήσει πάρα πολύ, να βοηθήσει τους Δήμους, να διευκολύνει όλα αυτά τα κονδύλια, να διοχετευτούν το γρηγορότερο δυνατόν και να διοχετευτούν το σωστά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλή σεζόν, έτσι. Να είστε καλά. Πάντα επιτυχία.